Ναι. Τώρα δηλαδή, γιατί δεν βλεπόμαστε εκεί. Δεν μας ενδιαφέρει. Ωραία, να μην δω δηλαδή πώς είμαι καν. Καλώς ήρθατε στο πρώτο βίντεο YouTube της Ελισάβετ. Είμαι εδώ για να της πάρω συνέντευξη στο ίδιο της το κανάλι. Για κάποιο λόγο. Πώς νιώθεις για την τελευταία ημέρα του χρόνου, 2025? Νιώθω περίεργα. Δεν περίμενα ότι θα είμαι εδώ το 2025. Ναι, γεια σου. Αυτό δεν το περίμενα, η αλήθεια. Πού είναι τα μαλλιά σου? Συγγνώμη, πού περίμενες ότι θα είσαι? Δεν ξέρω. Σπίτι μου συνήθως. Δεν είμαι στο κέντρο τέτοια ώρα. Α, εντάξει. Και με σένα, με το μωράκι μου. Αυτό είναι ραντεβού τώρα που συμβαίνει τώρα, έτσι. Εδώ, 4 ώρες πριν αλλάξει ο χρόνος. Έκανα τα μαθηματικά να δω αν είναι σωστά. Θέλω να μου πεις τι θα κάνεις σήμερα το βράδυ. Σήμερα θα πάμε ήσυχα, οικογενειακά, να ανταλλάξουμε δώρα, είμαι πολύ excited, να παίξουμε παιχνιδάρες επί τραπέζια. Και ναι, περιμένω όμως φαΐ, ποτό. Τι θα φάτε? Δεν ξέρω, κάτι ρολά είδα, έφτιαξε η μάνα μου, κάτι πατάτες. Δεν ξέρω τι είχε ο αδερφός μου. Τώρα πείνασα που το είπες, είναι η αλήθεια. Εσύ τι θα κάνεις? Και εγώ κάπως έτσι, ρολά, φάση, πατάτες, ξέρεις τώρα. Κρέας μόνο δηλαδή αυτές τις μέρες. Δεν έχω σταματήσει να τρώω κρέας. Γιατί τρως στην Ολλανδία? Πρωτεΐνη, ναι, τρώω. Δηλαδή, αν κάνω ένα πράγμα στην Ολλανδία είναι να τρώω καλά. Το λέω από τώρα, ναι. Από κρέας τι τρως στην Ολλανδία? Τι? Από κρέας τι τρως στην Ολλανδία? Κοτόπουλο μόνο γιατί έχει πάρα πολύ πρωτεΐνη και πάω γυμναστήριο, όπως ξέρουμε όλοι. Αλήθεια. Έχεις χρόνο για γυμναστή? Έχεις χρόνο για γυμναστή? Πάντα έχω χρόνο για γυμναστή. Κοίταξε, μην κοιτάς τώρα το Δεκέμβριο που έχω πέσει λίγο. Ήμουνα full on 4 φορές την εβδομάδα. Τι όμορφα που... Ευχαριστώ. Σήμερα είναι πολύ ωραία τα μαλλιά μου, είναι η αλήθεια. Εγώ τρώω μόνο κοτόπουλο και αυγά και θέλω κι άλλο κρέας. Λίγο μοσχάρι, λίγο δηλαδή το χοιρινό μου έχει ρίψει. Είναι ακριβό, δεν είναι? Ναι, είναι πάρα πολύ ακριβό. Πόσο έχει μισό κιλό κιμάς? Δεν ξέρω γιατί έχω αποφύγει να πάρω. Θυμάμαι ότι ήταν ακριβό όμως. Δεν μπορώ να βάλω τιμή αυτή τη στιγμή. Έχω φάει μια φορά κιμά από τα Lidl και ήταν όντως κιμάς από τα Lidl. Δηλαδή η γεύση έβγαζε κιμά από τα Lidl. Δηλαδή ήταν χάλια. Έχεις δοκιμάσει να πας σε κάποια λαϊκή αγορά? Ναι, αλλά είναι ακριβά. Είναι ακριβά. Το φαντάζομαι. Τώρα αγάπη που θα παίρνει, ο κιμάς δεν θα σου είναι τίποτα. Ναι, πες και το αφημί μου. 01, 06, 37, 38, 10. Τώρα θα κοροϊδέψουμε εδώ τη σερβιτόρα. Βάσο, έλα εδώ. Κάνουμε live στο YouTube, μπες. Podcast. Κάνουμε live στο YouTube. Όλοι. Γεια. 1 million έχουμε. Θα πεις αντίο. Ωραία, θα πούμε αντίο τώρα. Οκ. Μια ευχή για το 2026. Εύχομαι να σου πω κάτι, υγεία, γιατί δεν είσαι καλά. Υγεία, χαρά, υγεία, χαρά, αγάπη και σου εύχομαι αλήθεια να περάσεις υπέροχα φέτος με μεταπτυχιακό. Εγώ ευχή για εσένα θα έλεγα, για τον εαυτό σου, αλλά δεν πειράζει. Θα το κάνουμε έτσι. Όχι, να σου πω κάτι. Και το υγεία, χαρά, ευτυχία ισχύει και για μένα, δηλαδή δεν το λέω μόνο για σένα. Αλίμονο. Εγώ σου εύχομαι το 2026 να είναι η χρονιά σου. Κάθε χρονιά το ίδιο λέμε. Κάθε χρονιά περιμένω. Εγώ του σου εύχομαι το 2026 να είναι η χρονιά σου. Ωραία, αυτό εύχομαι. Καλή χρονιά. Τα λέμε του χρόνου ή το καλοκαίρι. Τι λέω ρε μαλακίες λέω, τον Απρίλιο τα πούμε. Απρίλιο, Ροζαλία, αλλά Ροζαλία. Όντως, πρώτη φορά. Σαόκο πάπι, Σαόκο. Δεν ξέρεις. Χαίρομαι πολύ που δεν θα πάω σε αυτή τη συναυλία. Τα λέμε 2026 λογικά. Αντίο.